Μανώλης με το Τράκιτς, έγινε το screen. Σπανουλοειδές καλάθι, 100%. Διείσδυση, νικητήριο καλάθι. Είναι το νικητήριο άραγε. Για να δούμε. Παναγία μου και Χριστέ μου. Δεν υπάρχει το φινάλε. Δεν υπάρχει αυτό που βλέπω. Και το βλέπετε κι εσείς. Σας είπα, είναι killer ο Αθεόφοβος. Είναι killer, είναι τρομερή περίπτωση παίκτη. Η Βαλένθια θεωρητικά αγκαλιάζει τη νίκη. Και έρχεται ο Αθεόφοβος, ο Σέρκιο Γιούλ, κάτω από τη μέση του γηπέδου. Να δώσει καμπύλη σε ένα μυθικό σουτ. Ούτε ταμπλό ούτε τίποτα. Η μπάλα πηγαίνει κατευθείαν μέσα. Η Ρεάλ κλέβει τη νίκη. Κάνει ένα από τα μεγαλύτερα ρηφιφί στην ιστορία της. 40 δεύτερα, εντάξει. Τι έγινε ρε παιδιά, ωραία πούστη. Ποιες μαλάκες έπεσε. Εδώ στις όχθες του Σαραγωνικού, Παραθήνο Αλλός που έλεγαν και οι αρχιέλληνες, έχει αρχίσει η αντίθεση μέτρηση για το πρώτο μεγάλο ντέρμπι. Vasilis Koundis from OTE TV Greece. It is a question not related to the game, but since it has been a lot of publicity yesterday and today about Godfather Part 2, which is the scene or the moment or the phrase or the quote you like more from the movie? Oh, from Godfather. There's too many different phrases and too many different lines in that movie to just categorize one. But which is the one which inspires you, represents you more? I mean, each movie is 9 hours long. I mean, what do you want me to do? Λοιπόν, αυτά από όλους όσοι ήταν σήμερα εδώ και από... θα μου πληρώσει το κουστούμι. Είναι για την πρώτη χρονιά του ΟΤΕ. Οπότε ένα 4 δαχτυλήματα, άλλα 4 χρόνια. Αυτός είναι ο Νίκος Λεπενιώτης, ο διευθυντής marketing του ΟΤΕ TV. Έχω και την νίκη στον Πρόεδρο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα προσδόκητο φινάλε με τη σαμπάνια εδώ πέρα, αλλά μερικές φορές νομίζω ότι ο αυθορμητισμός των ανθρώπων που βρίσκονται, Λάζαρε, σε μια κατάσταση εφορίας είναι ασυγκράτητος. Βλέπει ο Διαμαντίδης, όχι θα τον αφήσει. Ο πρώτος κλέφτης του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Διαμαντίδης εναντίον Χάινρικ. Η μπάλα στο Παπαδόπουλο. Φάουλ για τον γκάρ του Παναθηναϊκού, τον οποίον ανεγνώρισε ο επιδίος είναι από τα έτη πρωταθλητής του NBA με τους Houston Rockets, ο Ρούντι Τομζάνοβιτς, ως καταπληκτικό σουτέρ. Γελούσε χθες ο Δημήτρης, λέει μάλλον έχουν κάνει λάθος στο σκάουτινγκ. Κακιούζης. Βγαίνει ο Διαμαντίδης, σου 3 πόντων! Ναι! 33-36! Βρε πας και είναι καλό σουτέρ ο Δημητράκης. Και είχε δίκιο ο Τομζάνοβιτς. 9 δευτερόλεπτα ακόμα. Διαφορά είναι σε 9 για την εθνική. Διαμαντίδης. Θα το πάει μέχρι το τέλος. Για 3! 62-50! Τελικά είναι καλό σουτέρ. Ναι αγόρι μου, είσαι μεγάλο σουτέρ. Έχει δίκιο το Μζάνοβιτς. Μετά από 6,5 λεπτά ενός μεγάλου αγώνα, στον οποίο το ποντίκι κοιτάει στα μάτια τη γάτα, αν είναι αγώνας της γάτας με το ποντίκι, δεν είμαι σίγουρος. Η ελληνική ομάδα που έχει έναν παίκτη στο NBA, αυτό δεν λέει τίποτα, θα μπορούσε να έχει τους μισούς και παραπάνω. Δεν είναι κριτήριο αξίας παίκτη το NBA. Παπαδόπουλος, ξανά με τον Μπραντ, προσπαθεί να σπρώξει, του κάνουν το double team. Κακιούζης, στόχοι. Τα τρίκ του Σιζεύσκι είναι αυτό, να σε καθυστερεί, ουσιαστικά ένα fake pressing όπως το λένε οι ίδιοι. Με ταμπλό. Παρακαλώ. 12-13, kill the bill. Η μπάλα στα χέρια του Πολ. Τζόνσον, James, άστο. Εκεί πια το αφήνεις. Εκεί βγάζεις φωτογραφία μόνο, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα άλλο. Είναι των Αμερικανών. Παπαδόπουλος, γκολ. Ο Τάνιεβιτς είχε πει ότι η μοναδική ομάδα που με τον μπάσκετ μπορεί να παίξει στα ίσια τους Αμερικανούς είναι η Ελλάδα, επειδή έχει γκάρ. Γιατί Σοφόκλη, γιατί? Άντε ρε μαλάκα! Γαμώ το μουνί που σε πέταγε, μαλάκα! Η τάπα του Διαμαντίδη διορθώνεται το λάθος. Και φεύγουμε 4-2 στον ευθυδιασμό. Σπανούλης για 3 μπροστά το Χάινρικ. Και φάουλ. 3 βολές για τον Kill Bill ξανά.
Σκορτσανίτης έχασε το τρίποντο, το κάρβωμα προηγουμένως, αλλά εκεί πλέον οι χερούκλες του Τυραμόλα Διαμαντίδη ενήργησαν ως νέμεση για τον point guard των Αμερικανών. Παπαλουκάς θα περάσει, βάλ το αγόρι μου. 30-33 τους πιάσαμε. Time out το Σιζεύσκι. Εξαιρετική πάσα. Φοβερή πάσα από το Σπανούλη. Σκορτσανίτης κόβει στη μέση τη ρακέτα των Αμερικανών. Παπαλουκάς, μήπως περάσουμε και μπροστά. 39-38. Καταπληκτική κίνηση σε θέση τρέιλερ από τον Σκορτσανίτη. Παπαλουκάς, δεν είναι επιθετικό φάουλ, γυρίζει ο Ποδωρής. Ναι, Ποδωρή μου, ναι, 43-38. Έχουμε δει την Εθνική να βάζει 45 πόντους απέναντι σε μια ομάδα που πιέζει εκεί όπου και οι βασιλείς πηγαίνουν μόνοι τους, που λένε. Δηλαδή, αν κάποιος παίκτης πάει στον πάγκο ή στην τουαλέτα και εκεί πάει η πίεσή τους, προσπαθούν να πιέσουν οι Αμερικανοί. Το έχει ο Φώτης το σουτ. Το έχει, ναι! 50-43. Η διαφορά στους 7 από τον Μπάτμαν. Λεμπρόν για 3. Τον αφήνει ο Διαμαντίδης. Καλά κάνει. Το screen του Μπραντ. Δεν υπάρχει πικερόλο. Έχει πάλι ελεύθερο σουτ. Τελικά Παπαλουκάς. Συρτό μπάσκετ αρκετή ώρα. Τελικά ο Άντωνη παραδεικτή νικητής. Ας πρόσεχε. Σπανούλης. Μένει χρόνος. Εάν αποφασίζει να σουτάρει ο Βασίλης. Ναι! 77-65. Η διαφορά στους 12. Η ομάδα που δεν χαρίζει τίποτα. Δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Αυτή είναι η ομάδα. Η επιτομή. Θαυμάστε την, χειροκροτήστε την. Χειροκροτήστε την για αυτή την ερμηνεία. Για την τελευταία περίοδο. Για τον δρόμο στο τελικό. Παπαλουκάς. Έχει απ' όλα. Τα έχει όλα αυτή η εθνική ομάδα. Και πάνω απ' όλα έχει μαγιά. Έχει χαρακτήρα, έχει γενναιότητα και έχει πάρα πολύ καθαρό μυαλό. Κάθε ένας από αυτούς έχει πολύ ψηλό IQ. Μην κάνουμε δηλαδή πιο εύκολη τη ζωή των Αμερικανών. Παπαλουκάς. Δεν νομίζω θα πάμε σε επιθέσεις των 25 δευτερόλεπτων. 24. Το 24, ναι. Και ομαδική. 89-83. 3 λεπτά ακόμα. Πρέπει να αντέξουμε. Σπανούλης αλλάζει χέρι στον αέρα. Μυθική κίνηση. 91-83. Σπανούλης. Πετάει την μπάλα στον Παπαλουκά. 5 Σκορτσανίτης φάουλ. Και μήπως αντιαθλητικό, κύριε Φακίνη. Αντιαθλητικό. Σπανούλης. Κλείνει ο Τζόνσον. Έλα Βασίλη. Έλα Βασίλη. 94-86. Αυτός είναι ο Σπανούλης. Αυτή είναι η ρουκέτα του Χιούστον. Αυτός είναι ο παίκτης που θα απολαμβάνουν δυστυχώς μόνο οι Αμερικανοί από την επόμενη χρονιά. Πάντοτε σε άμυνα ζώνης. Σε αυτή την σοφή επιλογή του Δράκου. Παρά λίγο να ξανακλέψει με τα ακροδάκτυλα ο Θοδωρής. 6 δευτερόλεπτα. Λεμπρόν. Πηγαίνει μπάλα στο Wade. 3, 2, 1. Rebound. Rebound. Ναι. Νομίζω ότι... Πάμε καλά. Νομίζω τελείωσε το μάτς. Μόνο η Ελλάδα μπορεί να γυρίσει τέτοιο μάτς. Αλλά η Ελλάδα είναι πάνω τώρα. Είναι από πάνω. 1-20 ακόμη. Με το Σπανούλη να κάνει γιο-γιο. Συμπαίκτες και αντιπάλους του την επόμενη χρονιά. Βάλτης και τις δύο, Μιχάλη. 96-91. Ο αρχηγός στους 12. 14 ο Σκορτσανίτης, 22 ο Σπανούλης, 12 ο Διαμαντίδης. 12 ασίστ ο Παπαλουκάς. Δεν κοίταζε, είχα κρύψει τα μάτια μου, την έβαλε. Την έβαλε. 99-93. Λεμπρόν, ναι, ωραίο κάρφωμα. Για 2 μετράει όμως. Στον αρχικό το φάουλ από τον Τζο Τζόνσον. Είναι που λένε θα το φάτε εδώ ή να το τυλίξω να το πάρετε σπίτι. Το κάρφωμα του Λεμπρόν. 15 δευτερόλεπτα και μετά να πιέσουν για φάουλ. Την έβαλε! Έτσι. Άρα είναι δεδομένο. 100! Είναι δεδομένο ότι θα τρέξει στο γήπεδο και θα πάνε σε τρίποντο. 100. Απίστευτο. 100. 100 Αμερικανούς δεν. Κρατήσαμε και κάβα. Τσιμπήστε για την Αργεντινή την Κυριακή. Κακιούζης στους 14-15 τώρα. Μ' αρέσει πολύ ο τελικός Ελλάδα-Αργεντινή, πάρα πολύ. James για 3. Δεν σου παπά για 3. Γεια σας, τέλος, γεια τέλος, σας. τέλος, τέλος, τέλος. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Γάμω την άλυσά σας. Η Ελλάδα είναι στο τελικό, ό,τι και αν συμβεί. Ναι, νικήκαμε. Η Ελλάδα είναι στο τελικό. Κοιτάξτε, ποδοσφαιρικό σουτ από τον Παπαλουκά. Σουτ βολέ.
Η Ελλάδα είναι στο τελικό. Βασίλης Κουτή, καλησπέρα. Να βλέπουμε τους Γερμανούς. Καλησπέρα. Το ζητούμενο σήμερα ποιο είναι? Σε σκεφτόμουν όλη μέρα. Καλησπέρα Πήρα να κυρίες και σου κύριοι, πω μένει περίπου ένα λεπτό πώς σας αγαπώ και να σας Το αφήσω. ζητούμενο βεβαίως είναι η νίκη. Είναι η στέψη της εθνικής ομάδας που Δεν έχει αλλάξει κάτι στα μαρκαρίσματα, άλλωστε είναι πάρα πολύ νωρίς. Διαμαντίδης προσπαθεί να περάσει εκεί, πέφτει πάνω σε τοίχο. Τα 218 εκατοστά του Φρεντερίκ Βάις και φάουλ του Έχουμε δύο φορές είχαμε τέτοια διπλά μάτς. Στις 4 περιπτώσεις η Ελλάδα πήρε και τα δύο μάτς. Στις άλλες είτε έχασε και τα δύο, είτε νίκησε σε ένα και έχασε σε άλλο. Ζήσης περνάει! Εκεί όμως κατεβάζει το γενικό ο Μικαέλ Πιετρίς και που παίζει σοβαρά, παίζει ψύχρεμα. Δεν είναι μάτς για να εκτραπεί σε θεαματικό μπάσκετ, να πετάει τις μπάλες ψηλά και να κάνει άλλη ουπ. Η Σχάλα Πιονίρ. Ξανά εδώ Πάρκερ με το Σπανούλια απέναντι, έχει δύο φάουλ, περνάει ο διάολος. Είναι διάβολος. 27 όλα οι Γάλλοι με τον Πάρκερ. Περνάει, τον περιμένει εκεί ο Τσαρτσαρίς, Ζελαμπάλ, η μπάλα out. 1 και 13 πριν από το τέλος με το... Περνάει στον Παπαδόπουλο η μπάλα με το Ζηλιάν, έχει πλεονέκτημα εκεί. Έβγε Λάζαρε. Δεν με λένε Λάζαρο, με λένε Ουντάμπα και με Νιγηριανό. Με το Φότσι, του κλείνει το δρόμο. Εκπληκτική άμυνα Φότσι. Έρχεται ο Σμιτ. Δοκάρι και φάουλ. Είναι ένας παίκτης Λερναία έδρα, μπορεί να παίξει και 5 θέσεις, μπορεί να αρχίσει την επίθεση με πλάτη και να γυρίσει μετά στην περιφέρεια όπως τώρα Ζήσης. 3 ο Σμιτ, 3 ο Βάις, 3 ο Ριγκοντό, 3 ο Ζελαμπάλ, 3 ο Ζηλιάν. Τι 3, άντε γεια! Τις 2 Φλωράμ και 3. Η εθνική με τον Παπαλουκά, ξαναπερνάει ο Παπαλουκάς. Βάλτο, το βάλε. 55-60. Παπαλουκάς ξανά δώσε πνοή στην εθνική ομάδα. Της έδωσε το φιλί της ζωής. Διότι μένει χρόνος, μένει 57 δευτερόλεπτα και με τα φάουλ. Το συγκέντρωσε, πιάνει τόπο 58-62. Ξανά στα ίδια όπως προηγουμένως με τον Παπαλουκά στο 55-60. Η εθνική ομάδα. Πάρκερ, τι θα γίνει τώρα? Προσπάθησε να κλέψει ο Φώτης, είναι έξω η μπάλα. Χάσανε. Ναι, είναι έξω η μπάλα. 30 δευτερόλεπτα. Για να δούμε. Είμαστε ακόμα ζωντανοί. 30 δευτερόλεπτα, 62-58 στα Γαλλία. Παπαδόπουλος γύρισε, πάρτον. Τζούλι, πάρτονε! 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 Αυτό είναι. 60-62. Παπαλουκά στη γραμμή, 13 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Μέσα η μπάλα. 63-65 με τον Παπαλουκά να γυρίζει το μάτς. Τι χιτσκοκικό φινάλε ήταν αυτό. 64-66. 64-66. Ζήσης. 7-6. Ποιος? Βάλ το αγόρι μου. Το βάλε. Το βάλε. 3-2 κανένα. Γιοβάισα. Ναι, όπως τότε. Τέλος. Ναι, ο Διαμαντίδης. Δεν γίνονται αυτά. Δεν το πιστεύω. Κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο τελικό. Η εθνική ομάδα είναι στο τελικό. Απίστευτο φιλ. Η εθνική ομάδα έμεινε ζωντανή και τελειώνει ένα μάτς που φαινόταν χαμένο. Αυτό είναι ένα έπος. Μόνο αυτή η ομάδα, οι Γάλλοι τα έχουν χαμένα. Μόνο αυτή η ομάδα μπορούσε να τα καταφέρει, να βρίσκεται. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, με το χέρι αλφάδι του Δημήτρη Διαμαντίδη. Κοιτάξτε Βασίλη, εδώ. Τα τελευταία 11 δευτερόλεπτα Βασίλη. Θα πάρει ο Ζήσης την μπάλα. Θα προσπαθήσει να τον μαρκάρει ο Ντιό. Ο Ζήσης ψάχνει. Το μυαλό του δουλεύει με χιλιές στροφές τώρα. Δεν έχει εδώ διαφυγή. Η μπάλα στο Διαμαντίδη. Και εδώ το μαγικό χέρι του Δημήτρη Διαμαντίδη. Αυτό που λένε οι Αμερικανοί. At the buzzer. Ακριβώς την ώρα που η κόρνα πεθαίνει, που ο χρόνος πεθαίνει, με τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Το σούτ του Ευρωμπάσκετ. Το σούτ της καριέρας του. Το μεγαλύτερο σούτ στη ζωή του Δημήτρη Διαμαντίδη. Ο οποίος σκοτώνει τους Γάλλους. Την τελευταία στιγμή η εθνική ομάδα παραμένει αίτητη.